άλλη μία μέρα στο ψάρεμα υπό αυτές τις ωραίες συνθήκες. Θα πάμε λίγο να γουστάρουμε. Δεν θέλουμε την ασφάλεια του καναπέ ή του σαλονιού. Θέλουμε αυτές τις συνθήκες. Θέλουμε αυτά τα ψαρέματα. Πώς να το κάνουμε? Θέλουμε από πάνω κάποιος να μας βαράει, κάποιος να μας ρίχνει φάπες. Ας είναι βροχή, ας είναι ο κακός καιρός αυτός που θα μας κάνει να το νιώσουμε αυτό. Έχει ρίξει πάρα πολύ νερό. Βλέπω όμως το βάθος ανοίγουν οι ουρανοί, οπότε μάλλον η μπόρα πηγαίνει προς την άλλη κατευθύνση από ό,τι πηγαίνω εγώ. Εντάξει, μια χαρά, μια χαρά. Η θάλασσα είναι πολύ φουσκωμένη. Έχει ωραίο αφρό. Ό,τι πρέπει για καλές μάχες.
προς τα νερά εδώ, τα αργά μπρος πίσω κατεβάζουν την αρματισιά και όταν πάνε προς τα πίσω την ξανατεντώνουν. Τώρα το ξανατεντώνει το καλάθι. Κοιτάξτε πως έχει γίνει εδώ πέρα, άγκυρα μαζί και σουπιά, όλα μαζί έχουν γίνει. Τα ποδαράκια αυτά μας κάνει τη ζημιά. Αν το ανεβάζαμε πιο πάνω το δόλωμα θα ήταν βέβαια δύσκολο να κρατηθεί ολόκληρη σουπιά. Θα βγάλω την άγκυρα και θα βάλω πυραμίδα για να δούμε αν η πυραμίδα σε αυτή την παραλία θα μας προσφέρει καλύτερο ψάρεμα. Θα βάλω πυραμίδα για να δούμε αν μας κάνει τη δουλειά καλύτερα, γιατί από κάτω δεν είναι σταθερός ο πυθμένας, με αποτέλεσμα να ξεβράζει την άγκυρα, γιατί ο πυθμένας από κάτω συνέχεια μετακινείται. Οπότε θα δοκιμάσουμε, τουλάχιστον αν μετακινείται και η πυραμίδα, να τουλάχιστον το δόλωμα να ψαρεύει σωστά.
και το άλλο το καλάμι και κάνει πολύ καλή δουλειά η πυραμίδα σε αυτές τις συνθήκες. Πολύ καλή δουλειά κάνει το πυραμίδα. Ενώ πριν μια άγκυρα αυτό το παράμα, δηλαδή και τώρα δεν είναι πυραμίδα που λέει. Ό,τι πειράματα, παιδιά, πάνω απ' όλα, πάνω απ' όλα πειράματα κάνουν. Όλες οι παραλίες δεν είναι ίδιες. Αυτή την κατασκευή την έχω φτιάξει για να φέρω το καλάμι όσο γίνεται πιο κοντά στο νερό, με αποτέλεσμα τα νερά σιγά σιγά εδώ να τρώνε γύρω γύρω τη βάση και σιγά σιγά να μαλακώνει από τα νερά η βάση και να πλαγιάζει και πολλές φορές πέφτουν τα καλάμια όταν βρίσκουμε κοντά στη θάλασσα. Με αυτή την πατέντα εδώ κρατάω κόντρα το καλάμι ώστε να μην πέσει. Σάλεψε με κομμάτια. Ω, πίσα. Σάλεψε με κομμάτια. Έλα εδώ με κομμάτια, θα κάνουμε τίποτα. Ραμμένα κομμάτια και ο Θεός βοηθός. Βόλευε να βάζω και στη θήκη. Έρχεται τόσο βαριά, λες και φέρνεις 5 κιλά ψάρι. Κάνω ένα ράψιμο νήμα, δεν έχω, και το ράβω γύρω γύρω για να δέσει.
Έλα λίγο νεράκι να ρίξουμε. Πρέπει να παρέσει το καλάμι τα θήκια. Ναι, γιατί σαν να γλιστράγκρο πατάει. Όχι συνδιακεκομμένα μάλλον. Άρα έχουμε θήκια. Μας σήκωσε το καλάμι. Πόσο πολλά είναι, κάποια ρίζα θα είναι. Κοίτα τι αντίσταση φέρνει αυτό εδώ μαζί με τα ρεύματα. Τι αντίσταση φέρνει αυτό εδώ μαζί με τα ρεύματα, φοβερή αντίσταση. Νομίζω ότι φέρνεις πολλά κιλά ψάρι, δες εδώ. Μιλάμε για πολλά κιλά. Λοιπόν παιδιά, ας πάρουμε από την αρχή. Ο καιρός έχει ανοίξει για τα καλά, είναι πολύ καλός. Είναι πολύ καλός, μάλλον είμαστε στο κόψιμο, στην αλλαγή του καιρού. Ενώ πριν είχαμε ισχυρές βροχές, τώρα καλυτέρεψε ο καιρός. Έβαλα δύο καλάμια με δόλωμα σουπιά. Την σουπιά τη βρήκα σε καταστήματα από όπου και πήρα, δεν είναι ψαρμένα από μένα. Βρήκα σε εκθεοπολείο και διάλεξα τα πιο μικρά που είχαν, ούτσα άλλως ήταν σκοτωμένα, οπότε αποφάσισα να τα πάρω για να τα δολώσω για ψάρεμα. Και γενικά όταν πηγαίνω και βρίσκω κάτι τέτοια σε καταστήματα τα παίρνω, ούτσα άλλως έχουν σκοτωθεί, οπότε γιατί να μην μας δουλέψουν και εμάς για ψάρεμα όσο δουλέψουν, αν είμαστε τυχεροί. Με τέτοιο ψάρεμα δεν περιμένεις τίποτα, μια τσιμπιά και άμα, αλλά ξέρεις ότι η τσιμπιά που θα είναι πολύ ισχυρή, δεν περιμένεις κανένα ψαράκι να πάρεις τώρα, δηλαδή λες ρίχνω και μία στο τόσο. Αλλά άμα πάρεις θα το θυμάσαι μια ζωή. Τώρα όσο αφορά το ψαρεματάκι μου, θα φανεί, εντάξει. Ίσως ξεγελάσουμε το ψάρι με τέτοια κύματα, το περάσει για ζωντανή σουπιά που κάνει πλεύση πάνω στα κύματα. Θα μου πεις μυρίζει διαφορετικά, ναι μυρίζει διαφορετικά, ειδικά όταν παίρνεις και από καταστήματα έτσι, ποτέ είχαν και στο πάγο, ποτέ και τα λοιπά. Οπότε ελπίζουμε να ξεγελάσουμε κάποιο ψάρι.
ό,τι βλέπω έχουμε ένα ποταμό ψάρο ξεβρασμένο στην παραλία. Τώρα τι ψάρι είναι αυτό δεν ξέρω, αλλά φαίνεται να είναι ποταμό ψάρο.